Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο σε αυτό εδώ του κανάλι. Όπως βλέπετε, έχω δίπλα μου ένα γυλαίκο μάχης και αυτό δεν είναι άλλο από το μοντέλο Sierra της εταιρείας T-Creations by Chepnivis, την οποία την ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτή τη φορά μου έχει στείλει αρκετά πράγματα τα οποία θα δείξουμε στο μέλλον, οπότε να μείνετε συντονισμένοι. Σε ένα προηγούμενο βίντεο παλαιότερα, το οποίο θα σας το βάλω να το δείτε και το link κάπου εδώ πάνω, είχαμε δείξει το άλλο μοντέλο που βγάζει η εταιρεία, ήταν το Zero, και κάποιοι μου είχατε γράψει από κάτω στα σχόλια αν θα δείξουμε και το Sierra, οπότε έφτασε αυτή τη στιγμή, το έχω εδώ μπροστά μου. Θα κάνουμε μια ωραία μικρή παρουσίαση για να πούμε κάποιες λεπτομέρειες. Τώρα, πριν ξεκινήσω όμως την παρουσίαση, επειδή πολλοί γράψατε από κάτω στο προηγούμενο βίντεο, κάποιοι με ρωτούσατε αν μπορεί να συγκριθεί με κάποιο γυλαίκο, για παράδειγμα της Tasmanian Tiger, της Gorilla Zolt κτλ. Δεν μπορεί να συγκριθεί επακριβώς με κάποια τέτοια εταιρεία, με κάποια τόσο μεγάλη εταιρεία, η οποία βγάζει χιλιάδες κομμάτια πιθανόν κάθε μήνα, στέλνει παγκοσμίως σε πολλές χώρες, ακόμα και η Pentagon για παράδειγμα εξάγει τα προϊόντα της σε 87 χώρες. Δεν μπορεί να συγκριθεί λοιπόν με μια τέτοια εταιρεία, μια βιοτεχνία η οποία είναι εδώ και 2 χρόνια περίπου, από το 2021, και ξεκινάει τώρα να κατασκευάζει. Και μπορείτε να τα προμηθευτείτε τα υλικά της μόνο από εκεί. Όλες αυτές οι εταιρείες οι οποίες με ρωτήσατε, οι μεγάλες τέλος πάντων, σαφώς έχουν πολλές επιλογές, δίνουν σε όλα τα καταστήματα, δίνουν παγκοσμίως, οπότε είναι και άλλες οι τιμές κτλ. Βέβαια, αυτά που προσφέρουν τα γυλαίκα και τα υλικά της εταιρείας αυτής, της ελληνικής εταιρείας, τα οποία όλα είναι handmade, τα κατασκευάζουν εκεί πέρα στη βιοτεχνία, οι τιμές είναι πάρα πολύ καλές, πάρα πολύ προσιτές και νομίζω ότι αξίζει να ρωτήσετε και να δείτε, να πάρετε μια ιδέα από τα προϊόντα, σε τι τιμές είναι κτλ. Τώρα, επίσης κάποιοι μου γράψατε γιατί δεν έχει τιμές κτλ. Διότι όταν μια βιοτεχνία κατασκευάζει για παράδειγμα ορισμένα κομμάτια κάθε χρόνο, δεν ξέρω ακριβώς τον αριθμό, αλλά ορισμένα κομμάτια κάθε χρόνο τα οποία δίνει, σαφώς οι τιμές παίζουν, διότι όλα τα υλικά της συγκεκριμένης εταιρείας, όπως είπαμε, ή μάλλον εντάξει, από την αλήθεια είναι 90% από τα υλικά προέρχονται από την Ελλάδα, οπότε οι τιμές παίζουν. Ειδικά τον τελευταίο καιρό με αυτό που γίνονται με τις ανατιμήσεις στα προϊόντα, όλα έχουν ανέβει προς τα πάνω, κάποια έχουν κατέβει, κάποια έχουν ανέβει, τα περισσότερα δηλαδή έχουν ανέβει, οπότε και οι τιμές παίζουν. Δεν είναι δηλαδή μια μεγάλη εταιρεία κολοσσός, όπου μοιράζει σε παγκόσμιο επίπεδο τα γυλαίκα της. Αυτό είχα να πω, οπότε για αυτούς που με ρωτάτε για την τιμή. Τώρα, όπως είπαμε, η εταιρεία ό,τι παίρνει, ό,τι μάντες, κουμπιά, σχεδόν τα πάντα είναι από Ελλάδα και κατασκευάζονται εκεί. Το συγκεκριμένο γυλαίκο βγαίνει σε διάφορα μεγέθη, small, medium, large, extra large, και αν θα μπείτε μέσα στο site της εταιρείας και πατήσετε στο γυλαίκο, έχει επακριβώς, ανάλογα με το σωματότυπό σας, αν μετρηθείτε, τι γυλαίκο πρέπει να πάρετε, τι νούμερο. Εδώ τώρα εμένα η εταιρεία και ο Χρήστος ο Τσεπνίβης, που είναι δικιά του, μου έστειλε medium, και εδώ του είπα εσύ, εγώ είμαι στο extra large, μου λέει μη φοβάσαι, άνοιξε τους σημάδες από πίσω και θα μπει, τουλάχιστον θα το φορέσω μετά για να το δείτε, να πάρετε μια εικόνα πώς είναι πάνω μου. Το γυλαίκο εδώ πέρα είναι από υλικό κορντούρα, εντάξει, από υφάσμα κορντούρα. Είναι μια μίξη 700D με 1000D, οπότε μιλάμε για αρκετά καλή ποιότητα. Αρκετά θα αντέξει στην τριβή, αρκετά αν συρθείτε κάτω, δεν έχετε να φοβηθείτε κάτι, δεν θα πάθετε οτιδήποτε. Δεν αφορά μόνο αυτούς που είναι για τα σώματα ασφαλείας, για το στρατό για παράδειγμα. Μπορείτε και εσείς που παίζετε airsoft, paintball κτλ. Και θέλετε κάτι καλό, κάτι το οποίο θα σας αντέξει, να επενδύσετε πάνω σε κάτι τέτοιο. Το γυλαίκο αυτό είναι τώρα, όπως το βλέπετε, κενό, αλλά υπάρχει ένα πολύ ωραίο πακέτο το οποίο έχει η εταιρεία και θα το δείτε στο site πως είναι ολοκληρωμένο, εάν θέλετε να το πάρετε. Εγώ θα προσαρμόσω κάποιες θήκες σε επόμενο βίντεο, τις οποίες μου έχει στείλει. Είναι κυρίως θήκες φαρμακείου κτλ. Και θα το δείτε λίγο έτσι με κάποιες θήκες πάνω, αλλά υπάρχουν φωτογραφίες που το δείχνει πάρα πολύ ωραίο με τις θήκες για γεμιστήρα μπροστά κτλ. Έχουμε και λέμε, όπως είπα, είναι μία μίξη 700D με 1000D, οπότε αυτό σημαίνει ότι αντέχει πάρα πολύ στην τριβή. Και μπρος και πίσω υπάρχει, όπως βλέπετε, είναι μαλακό, γιατί υπάρχει ένα σαν αφρολέξ μέσα που άκουσε 1,5 εκατοστών, το οποίο, όπως είπαμε και στο Zero, βοηθά στο να απορροφήσει τυχόν κραβασμούς, τυχόν χτυπήματα που μπορεί να δεχτούμε από μπροστά αλλά και από πίσω. Δέχεται πλάκες και μπροστά και πίσω, 25x30, τις οποίες τις αντέχει, εννοείται, γιατί κάποιοι ρωτήσατε στο προηγούμενο βίντεο αν τις αντέχει και τις κρατάει. Σαφώς και τις αντέχει και τις κρατάει. Εντάξει, δεν έχει να ζηλέψει, όπως σας είπα, κάτι από άλλα γυλαίκα από άλλες εταιρείες. Οπότε δέχεται και αντιβαλιστικές πλάκες. Τώρα, μπροστά, όπως βλέπετε, υπάρχει ένα κομμάτι με velcro, ώστε να μπορέσετε να προσαρμόσετε τυχόν patch αν θέλετε εσείς, ή τυχόν άλλες θήκες οι οποίες έρχονται και κουμπώνουν πάνω με velcro. Σαφώς είναι με mall, εντάξει, 1, 2, 3, 4
οριζόντιες θήκες, να το πω έτσι, που δέχονται μολ. Και εδώ πάνω, εντάξει, έχει μολ στο velcro για να μπορέσετε να βάλετε τα εξαρτήματά σας. Τώρα, για τους σημάδες πάνω, οι οποίοι αυξομειώνονται, όπως βλέπετε, ανοίγουν από κάτω με velcro. Για να σας ανοίξω έναν να το δείτε. Εντάξει. Και αυξομειώνονται, είναι το κλασικό εδώ με τον Imbata, τον οποίο μπορούμε να τον αυξομειώσουμε και να τον εφαρμόσουμε επακριβώς πάνω στο σώμα μας και έχετε και κρύβεται. Εδώ τώρα μπροστά, όπως βλέπετε, υπάρχει ένα κλιπ. Το ίδιο υπάρχει και εδώ πέρα, σε μεγαλύτερο, το οποίο θα το ανοίξω για να το δείτε. Τα δύο αυτά κλιπ είναι για να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε τον γυλαίκο από πάνω μας. Κατά το ίμιση απελευθερώνεται, δεν βγαίνει όλο. Ανοίγουμε αυτό, ανοίγουμε και αυτό και μπορούμε να το βγάλουμε τελείως από πάνω μας σε περίπτωση εκτάκτου ανάγκης. Τώρα από την πίσω πλευρά επίσης είναι γεμάτο με μολ. Εντάξει, μπορείτε βέβαια, έχει ένα πολύ ωραίο σακίδιο το οποίο μπαίνει από πίσω για να έχετε camelback ή τροφές μακράς διάρκειας. Εντάξει, έχετε αυτό το χρωματισμό τον ίδιο κιόλας που είναι το γυλαίκο. Υπάρχει αυτός ο ημάντας, η χειρολαβή τέλος πάντων μεταφοράς του γυλαίκου, αλλά και για μεταφορά και για εσάς αν χρειαστεί κάποιος να σας τραβήξει. Πλευρικά, όπως βλέπετε, επίσης υπάρχει μολ. Και τώρα θα το ανοίξω και λίγο από κάτω. Βλέπετε ότι εδώ πέρα έχετε και κουμπώνει. Εδώ είναι το κλιπ το δεύτερο, το μεγαλύτερο που σας είπα, για να μπορέσετε να το απελευθερώσετε. Έχετε κουμπώνει και κλείνει. Εδώ το χαρτάκι που βλέπετε που λέει μη είναι το μέγεθος medium, ανάλογα με το μέγεθος που θα επιλέξετε. Οι θήκες που θα πάρετε για γεμιστήρα μπορείτε να τις επιλέξετε εσείς, εννοείται ότι θέλετε 556, 762, ότι σας βολεύει κτλ. Αυτό θα γίνει κατόπιν συνεννόησης. Όπως είπαμε, είναι από υλικό κορτούρα. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και αξιόπιστο γυλαίκο. Μικρές διαφορές σε σχέση με το Zero. Εκείνο είχε άλλο τρόπο απελευθέρωσης με το σύστημα ROC. Όποιος δεν έχει δει το βίντεο θα ανατρέξει και θα το δει και θα δει τις διαφορές. Και όπως έχουμε πει, όλοι οι μάντες, τα πάντα όλα είναι από ελληνικές εταιρείες. Τώρα θα το φορέσω λίγο πάνω μου, θα το εφαρμόσω έτσι για να πάρετε μια εικόνα, όπως είπα, να δείτε πως είναι και επανερχόμαστε. Εδώ είμαστε, όπως βλέπετε το έχω φορέσει, το έχω εφαρμόσει πάνω μου. Σας είπα ότι το νούμερο αυτού του γυλαίκου που μου έστειλε είναι νούμερο medium. Παρ' όλα αυτά είναι εντάξει, καθώς έχω αυξομειώσει εδώ τους σημάντες και παίρνει και άλλη αυξομοίωση αν θέλω από το πλάι. Βέβαια, μέσα στο site, όπως σας είπα, στη σελίδα, θα δείτε ανάλογα με την περιφέρειά σας, εδώ τους τοίχους, τις μετρήσεις που λέει, ώστε να επιλέξετε το γυλαίκο που σας ταιριάζει ακριβώς για το νούμερο που θέλετε. Τώρα, να κάνω και μια γύρα έτσι για να το δείτε. Όπως είπα, υπάρχουν δύο κλιπ απελευθέρωσης. Το ένα είναι εδώ πάνω, που φεύγει, και ένα υπάρχει εδώ πέρα, στο πλάι. Και αυτή τη στιγμή το γυλαίκο έχει φύγει. Οπότε ανοίγει κατά το ίμιση, όπως είπαμε. Αυτά από μένα, αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Αυτό ήταν το γυλαίκο του Sierra από την εταιρεία T-Creations by Τσεπνίβης. Μείνετε συντονισμένοι γιατί η εταιρεία μου έχει στείλει αρκετά προϊόντα, ωραία, με πολύ ενδιαφέρον, τα οποία θα τα παρουσιάσουμε στο σύντομο μέλλον. Να είστε όλοι καλά, ευχαριστώ πολύ. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Αφήστε ένα σχόλιο από κάτω όσοι το έχετε και το έχετε χρησιμοποιήσει. Πείτε μας τη γνώμη σας και θα επανέλθουμε σύντομα με νέο επεισόδιο. Να είστε όλοι καλά, τα λέμε.